Οκτάβα Radio. Άκουσε. Δεν σου φτάνανε οι καλημέρες από κοντά, ήθελες και διαδικτυακά. Ναι, πήγα. Μόνο εμείς γράφουμε καλημέρα. Καλημέρα και έγραψα καλέρα. Τώρα ποιος το κατάλαβε, θα το εκτιμούσε ιδιαίτερα. Καλημέρες σε όλους. Καλό μήνα, παιδιά. Καλό μήνα. Πρώτη ημέρα του Νοεμβρίου σήμερα. Όπα, ρε αρχίσαμε. Κατέρινα, πάει το μικρόφωνο. Πάει το στούντιο να λες. Παιδί μου, τι είσαι εσύ. Σε λίγο θα μου ζητάνε και αποζημιώσεις. Εδώ κάνω διάφορες ζημιές. Ναι, θα έπρεπε. Οκτάβα Radio. Άκουσε. Που σημαίνει ότι είναι την ερχόμενη Παρασκευή. Είσαι έτοιμος? Ποτέ δεν είμαι έτοιμος. Πανέτοιμος πρέπει να είσαι. Η ζωή είναι απρόβλεπτη, δεν είμαι έτοιμος ποτέ. Ωραία, Γιατί κάνεις την ερώτηση. σε βοηθάω. Πού θα γίνει το πάρτι? Κατερίνα, τι. Έλα, ποιο είναι το αγαπημένο Εξετάσεις στέκι? δίνω εδώ πέρα που ποιο έρχομαι. είναι το αγαπημένο στέκι του Οκτάβα? Εκεί που θα είναι και ο Δημητριάδης, δεν είναι. Μπράβο. Στο Ούλοφ αρχιτέκτονο Πάλμε καφέ. 32. 23. 23, κοντά έπεσα. Σε άλλη πλευρά του δρόμου. Ώρα 11 και κάτι. Σωστά. Ούτε εσύ δεν ξέρεις. 11 ακριβώς. 11 ακριβώς. Ναι. 11 και Και ποιοι κάτι. θα είναι μαζί μας? Οι 33, μισό λεπτό, να το Στροφές. κάνω, να βγάλω τα ακουστικά. Στροφές! Το έκανα έτσι. Έλα πίσω, παιδί μου. Και οι 33. Ναι, Και οι 33. Πάνω στη σκηνή θα χωρέσουν, άρα οι 33. Όπου έχει πάρει το χιούμορ μου, Κατερίνα. Κάνε Πραγματικά, άλλη πραγματικά, παρέα. δεν πάει καλά. Δεν Σας πάει περιμένουμε όλους να περάσουμε καλά και να γνωρίσουμε έτσι από κοντά. Η είσοδος είναι 3 ευρώ, παιδιά. 3 Πολύ ευρώ. οικονομικά. Τώρα, άμα έχετε 2,99, ρε παιδί μου, δεν έχουμε τίποτα, δεν μπαίνεις. Θα το δεχτούμε. Για πάμε στο επόμενο κομμάτι, ρε Κατερίνα. Οκτάβα Radio. Άκουσε. Στην Τζαμάικα έπρεπε να ζω. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Πού, στην Σε λάθος Τζαμάικα. χώρα ζω. Γιατί, τι έχει η Ελλάδα, Κατερινάκη? Όχι, δεν λέω για την Ελλάδα, λέω για αυτούς τους ήχους. Δεν ξέρω, εμένα με ξεσηκώνουν. Είναι τα αγαπημένα μου. Ρέγγε, πώς θα το χαρακτηρίσω? Ναι, ρέγγε είναι αυτό. Εσύ δεν είσαι που ακούς τρελέγκα και. Γιατί τα λες? Πάλι ο σκύλος άρχισε. Ο σκύλος. Τσαντίστηκε με αυτό που λες. Και τον άλλο αγαπημένο σου, ο Βέρτης, ποιος είναι? Ο Οικονομόπουλος. Μάλιστα. Το καινούριο. Τι ωραία. Φινάνι. Ποιο είναι το Όχι, καινούριο όχι, του όχι. Οικονομοπούλου? Προτιμώ τους Λοκομόντο. Είναι πολύ, πολύ αγαπημένο. Όχι, θα παρεξηγηθεί τώρα ο Οικονομόπουλος. Πραγματικά ναι. Πότε θα μου φέρεις τους Λοκομόντο εδώ να κάνουμε συνέντευξη? Όχι όλους, γιατί είναι και 9. Δεν χωράμε. Του Μάρκο μόνο. Συγγνώμη, θα τους έχουμε έξω ουρά, θα μπαίνει ένας. Ένας και θα λέμε 5 πράγματα. Θα αυτομαστιγώνεται επειδή ήρθε εδώ και θα ξαναβγαίνει. Ο επόμενος. Το μπουφάν θα το βγάλεις? Τι θες, ρε Κατερίνα? Δεν ξέρω. Έχεις δει γυμνό, έχεις κανένα πρόβλημα? Γιατί κατά του μπουφάν δεν φοράς τίποτα? Είμαι επιδειξίας, ξέρεις, μετά από εδώ φεύγω και σταματάω στο αυτοκίνητο, τάκ. Στα αυτοκίνητα, στα πάρκα. Αχ, Θεέ μου. Λοιπόν, Οκτάβα Radio. Άκουσε. Μας τα έκανε ο καιρός. έλα, μια χαρά είναι μόνο. Να ακούσουμε ένα τελευταίο τραγούδι για να κλείσουμε την πρώτη ώρα. Ναι, ποιο έχεις? Τελευταίο, την πρώτη ώρα. Ωραία. Να κινηθούμε στο ίδιο κλίμα, έτσι να πάμε λίγο πάλι στα παλιά. 2002 GR. Δεν είσαι έρωτας ή το Μπράβο, εσύ μου πες? το πέτυχες. Δεν πρώτο. είσαι ένα. Τραγούδα το λίγο. Δεν είσαι έρωτας εσύ, είσαι γοργόνα, είσαι θάλασσα. θάλασσα. Οκτάβα Radio. Άκουσε. Καλώς Πολλές ήρθατε. καλησπέρες σε όλους. Κάτι έχουν πάθει τα ακουστικά μου. Εμπρός καλά μου ακουστικά. Μη φωνάζεις. Φωναζώ. Φωνάζεις. Δεν ακούω γι' αυτό. Σε παρακαλώ, λίγο ηρεμία εδώ πέρα. 5 λεπτά μετά τις 2. Όχι αισθησιασμό. Καλώς ήρθατε στο μοναστήρι. Εδώ στο Οκτάβα Radio. Προσευχή και νηστεία. Οκτάβα Radio. Άκουσε. Αυτό το είπα παρεμπιπτόντως γιατί θέλω να σας πάω σε ένα θεατρικό Ναι. το οποίο θα ξεκινήσει από τις 3 Νοέμβρη. Του 2017. Όχι, του 2014. Στο θέατρο Αλκμίνη, είναι στην ομώνυμη οδό Αλκμίνης 12 στα Πετράλωνα. Είναι η 12 ένορκη. Μήπως τυχόν έχεις δει την ταινία? Την πολύ Βεβαίως. παλιά του 45 νομίζω. Καλημέρα, Αμερικάνικη. καλησπέρα στη Τζούλια. Τι κάνεις, καλά είσαι? Την έχεις την ταινία? Την έχω δει, ναι, βεβαίως. Δεν είναι υπέροχη? Πάρα πολύ. Είναι φοβερή. Την αγαπώ. Λοιπόν, το story. Δεν την έχω δει, απλά το Δεν την έχεις δει. Οκτάβα Radio. Άκουσε. Επειδή είναι θυμωμένη, κλειδωμένη. Δες την πρώτα.
Λοιπόν, κάθε Δευτέρα και Τρίτη στις 9.30 στο θέατρο Αλκμίνη με διάρκεια 80 λεπτών και εισιτήρια. Κατερίνα, ακού, τρίζει η καρέκλα μου. Αυτό θα πει. Τρίζει Ο η καρέκλα όρος σου. τρίζει η καρέκλα σου. Πραγματικά. Οκτάβα Radio. Άκουσε. Τι έχεις να Πες μας το. πεις? Γιατί βγήκαμε στον αέρα, δεν έχουμε να πούμε κάτι, Κατερίνα? Στεναχωρήθηκα τώρα που άκουσα τον Αντώνη Βαρδί. Λοιπόν, πες το. Αυτό που Βασιλικού ή πες το Μελιτζάνας? Ακριβώς, δεν θα πεις ότι είναι μόλις 23 λεπτά πριν το τέλος. Όχι, γιατί θα Όχι. σε σπάσω, είναι 38 λεπτά μετά τις 2. Ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Μου την Συμφωνεί εδώ ο έσπασες φίλος τώρα, μου που μου έχει την έρθει. έσπασες πολύ, ναι. Οκτάβα Radio. Άκουσε.